Δύο αλτούς φόρτους, πάντα μέσα από τις αγαπημένες συχνότητες της Σέρα Σπορ, της ελληνικής ραδιοφωνίας. Μέχρι τις 7 θα μείνουμε κοντά σας, εδώ μαζί με τον Γαβρίλ Ρεμούντο σήμερα στην κονσόλα των ήχων. Ο Νίκος Μοσκονάς είναι στην παραγωγή και στο μικρόφωνο η Βίκη Σπύρου. Θα μείνουμε στο αγώνισμα του Βάδιν και θα καλωσορίσω σε αυτό το σημείο έναν αθλητή θρύλο του ελληνικού αθλητισμού, με πολλά μετάλλια, με μετάλλια στους Βαλκανικούς αγώνες, με δεκάδες πανελλήνιες νίκες, με ρεκόρ. Αναφέρομαι στον Άρη Καραγιώργο, ο οποίος μαζί με τον αδελφό του Χρήστο υπήρξαν οι πρωτεργάτες του Βάδιν στην Ελλάδα. Πήραν το αγώνισμα, θα έλεγα έτσι, σε μια εμβρυακή μορφή και κατάφεραν κυριολεκτικά να το απογειώσουν. Κατάφεραν να το καθιερώσουν στη συνείδησή μας. Κατάφεραν να το βάλουν στον αθλητικό χάρτη της Ελλάδας. Έβαλαν την υπογραφή του στο αγώνισμα αυτό, ανοίγοντας συνάμα το δρόμο για τις επόμενες γενιές αθλητών που ακολούθησαν. Ο Άρης Καραγιώργος λοιπόν είναι σήμερα κοντά μας. Γεια σου Άρη. Καλησπέρα Βίκη. Καλώς ήρθες λοιπόν. Είναι μόνο αλήθειες λέγονται εδώ. Και είναι αλήθεια λοιπόν ότι εσύ και ο Χρήστος ήσασταν δύο αθλητές που πραγματικά έχετε βάλει όχι ένα λιθαράκι, πάρα πολλά λιθαράκια στον αθλητισμό και δει στο άθλημα, στο αγώνισμα του Βάδιν. Είσαι καλά? Δόξα τω Θεώ. Άλλωστε ο αθλητισμός μας έχει θωρακίσει με τόσα πλεονεκτήματα, με τόσα συναισθήματα, που ακόμη και στα κάτω μας η ψυχή μας τραβάει μπροστά. Έτσι. Νομίζω ότι σήμερα για τις ανάγκες της εκπομπής μάλλον έχασες την προπόνηση ή πήγες νωρίτερα? Είχα άγχος, να σου πω την αλήθεια. Είχες άγχος για εδώ, για την εκπομπή? Γενικά έχω μια ευθύνη μέσα μου. Όταν κάποιος με εμπιστεύεται και με καλεί, πολύ περισσότερο η φίλη μου η Βίκη, ήθελα να ανταποκριθώ στην εκπομπή της. Σε ευχαριστώ. Βέβαια, το άγχος το είπα καθ' υπερβολή. Κατάλαβα. Λοιπόν, βαδίζεις καθημερινά, έτσι, εκεί στα γνώριμα σημεία. Βαδίζω καθημερινά και σκεφτόμουν να πάω να πάρω την άβρα της προπόνησης και να έρθω εδώ προηγουμένως ή στη συνέχεια να κάνω την προπόνηση. Προτίμησα το δεύτερο. Κυρίως λόγω του καιρού, γιατί είναι αρκετά ζεστός ο καιρός. Ναι. Και δεν κάνω τα τολμήματα των νιάτων μου. Είναι ωραία όμως εκεί στον Εθνικό Κήπο, στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Σου ξυπνούν μνήμες, φαντάζομαι, Άρη, από το παρελθόν, έτσι? Καταρχήν, Βίκη μου, είναι πολύ σημαντικό πράγμα να περπατάς μέσα στην ιστορία της παλιότερης και της σύγχρονης Ελλάδας. Να περπατάς στο Ζάπιο, να ατενίζεις την Ακρόπολη, πιο κάτω Εθνικός, ο Κήπος, το πρώτο Ολυμπιακό στάδιο, το Καλιμάρμαρο. Σκέψου τι τύχη είναι για όσους πηγαίνουν εκεί, έστω και για ένα απλό περίπατο, πολύ περισσότερο που εγώ κάνω την προπόνησή μου σε ρυθμούς Βάδιν. Έτσι είναι. Είναι ανάγκη ή συνήθεια η προπόνηση, Άρη? Ανάγκη. Γιατί η συνήθεια μπορεί να ερμηνευτεί και κάπως διαφορετικά. Επειδή πιστεύω πως ο αθλητισμός μόνο καλά μπορεί να σου δώσει, το θεωρώ μια εσωτερικότατη ανάγκη. Βεβαίως είναι και συνήθεια, αλλά η ανάγκη είναι κυρίως. Και ενίοτε λοιπόν εκεί που βαδίζεις έχεις και τις συναντήσεις του με τα κορίτσια εκεί του Βάδιν, με την Αντιγόνη την Τρισπιώτη. Αυτό, εκτός το ότι με κάνει να χαίρομαι ιδιαίτερα, στείνει και μια γέφυρα επικοινωνίας του παρελθόντος μου όταν έκανα πρωταθλητισμό, εννοώ. Της παλιάς γενιάς και με τη νέα γενιά κιόλας. Με τη νέα γενιά, ναι. Και δεν σου κρύβω, τουλάχιστον από δικής μου μεριάς, γεμίζω ενέργεια. Κοιτάζω το μέλλον με μεγαλύτερη δύναμη. Και δεν κολλάς λοιπόν να βαδίσεις και μαζί τους? Σε έχω δει λοιπόν ότι όταν συνάντησες την Αντιγόνη, όταν είναι λίγο επίοικης το ρυθμός τους, το τολμάω. Δεν τους κάλεσα πάντως για χρονομέτρηση. Αυτοί οι καιροί έχουν περάσει. Σίγουρα. Πάντως καταλαβαίνω ότι το μικρόβιο του αθλητισμού δεν φεύγει ποτέ, Άρη. Όχι, και γιατί δεν είναι όλα αυτά που έχω πετύχει με τον αδερφό μου τον Χρήστο προϊόντα τυχαίων γεγονότων. Είναι μια άκρατη αγάπη, ένας πόθος, ένας έρωτας διαχρονικός. Δεν σβήνουν αυτά, δεν μπορεί να σβήσουν, εκτός του ότι έχουν γίνει και τρόπο ζωής όλα αυτά.
υπαρξιακή ανάγκη. Υπαρξιακή ανάγκη. Πόσα χρόνια έχουν περάσει, αλήθεια, από τότε που βάδισε μαζί με τον Χρήστο για πρώτη φορά? Θα μαρτυρήσω για τα χρόνια, έτσι. Μην τα μαρτυρήσεις. Θα τα μαρτυρήσω. Δεν μπορούμε, εμείς οι αθλητές ποτέ δεν μπορούμε να τα κρύψουμε, γιατί δεν θα μπορείς να είσαι έφηβος στα 20 ή βετεράνος 55-59 και να είσαι 48. Κλέβεις, θα λέγαμε αθλητικά. Είμαι 73 χρονών και ξεκίνησα επίσημα αθλητισμό το Δεκέμβρη του 1965 εγώ και το Γενάρη του 1966 ο Χρήστος. Ο Χρήστος, παρότι έχουμε 2 χρόνια διαφορά, με ακολουθούσε πάντα, εκείνα τα χρόνια, τώρα τον ακολουθώ εγώ, πάντα με λίγες μέρες διαφορά. Μάλιστα, τότε στην Ελλάδα... Οπότε καταλαβαίνεις, σε λίγο θα κλείσουμε 60 χρόνια επίσημου αθλητισμού και παναθηναϊκού αθλητισμού και βαδιστικού αθλητισμού. Εγώ σου εύχομαι να τα κλείσεις και να τα φτάσεις 100, πραγματικά. Γιατί όσο γυμνάζεσαι, τόσο μπορείς έτσι και οι αντοχές να βελτιώνονται. Ναι, υπάρχει και μια ρίση που λέει ότι σημασία δεν έχουν τα χρόνια στη ζωή, αλλά η ζωή στα χρόνια. Σωστά. Με αυτό το ενδεχόμενο το εύχομαι ακόμα περισσότερο, για να είμαι και χρήσιμος. Άρη, τότε στην Ελλάδα, εκτός από εσάς, πόσοι ακόμη έκαναν βάδιν? Καταρχήν το βάδιν δεν ήταν δημοφιλές, δεν ήταν γνωστό. Και εσύ, αν θυμάμαι καλά, έκανες επικοντό, έτσι? Ξεκίνησε από επικοντό και τον πρώτο βαδιστή που είδα ήταν ο τότε πρωταθλητής ο Δημήτρης ο Μποντικούλης, σημερινός συγγραφέας, έχει εργαστεί και στην ΕΡΤ, ο Δημήτρης Μποντικούλης. Αλλά όχι τακτικά, διαφορετικές ώρες. Η πρώτη επαφή που είχαμε το βάδιν ήταν το Σεπτέμβριο του 1965, την ίδια χρονιά πριν ακόμη γραφτούμε αθλητές. Τότε το στάδιο είχε κρατήσει κάποιους αγώνες για να διοργανώνει σε επίπεδο πανελληνίων και διασυλλογικών αγώνων, γιατί είχαν μεταφερθεί οι αγώνες στο σύγχρονο στάδιο Καραϊσκάκη. Το 1965 λοιπόν έγινε εκεί το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Παιδών, όπου βλέποντας την κίνηση, το συναγωνισμό και όλα αυτά, ένιωσα σαν να βρισκόμουν σε άλλο κόσμο. Την ίδια μέρα δοκίμασα να κάνω βάδιν εγώ και ο Χρήστος. Δεν θέλω όμως να σε καθυστερήσω με λεπτομέρειες. Τότε ήταν ο πρώτος σπόρος. Αντιστεκόμουν όμως τόσο εγώ όσο και ο Χρήστος να ακολουθήσουμε το βάδιν, παρότι είχαν διαβλέψει ορισμένοι προπονητές ότι ήταν τα αγωνισμά μας. Εμείς όμως τότε θέλαμε να δοκιμάσουμε όλα τα αγωνίσματα. Τα αγωνίσματα των τότε ενδαλμάτων μας. Τα ενδάλματά μας ήταν σχεδόν μια γενιά πριν. Κουνάδη στο δίσκο, Μαρσέλο στα εμπόδια, Γεωργόπουλος στα 100, Μαγκλάρα στο μήκος. Τα αναφέρω αυτά. Ναι, έτσι γίνεται συνήθως. Για τους παλιότερους, να θυμηθούν οι παλιότεροι. Γιατί θα ήθελα πιο πολύ να μνημονεύονται αυτοί οι άνθρωποι που σε πέτρινα χρόνια έγραψαν αθλητική ιστορία. Αφού δοκίμασα λοιπόν όλα τα αγωνίσματα, από εκεί ξεκινάει κάποια στιγμή, να μην πω πολλές λεπτομέρειες, το έχω αφηγηθεί, θα κουράσει τον κόσμο. Ό,τι θες όμως ρώτησέ με ελεύθερα και θα απαντήσω. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι όσοι είναι έτσι πιο παλιοί, νομίζω ότι θυμούνται τους ιστορικούς τερματισμούς σας μαζί με τον Χρήστο, τον αδερφό σου, χέρι-χέρι, έτσι που θα θέλετε να στείλετε και μηνύματα, έτσι, για την αξία των αδελφικών δεσμών, για την αξία της οικογένειας, για την αξία της αλληλοβοήθειας μέσα στην κούρσα. Ακριβώς. Αν και ξεκίνησε το πρώτο μήνυμα, ένα πρώιμο πρώτο μήνυμα, ήταν για να το δώσουμε σε ορισμένους που δεν έβλεπαν με καλό μάτι τις συνεργασίες μας και το Θιέρη και Βασίλευε, καταλαβαίνεις ότι εξασθενίζει. Και επειδή ξέραμε εμείς όλα αυτά, δώσαμε επίσημα την απάντησή μας την πρώτη φορά τερματίζοντας μαζί. Έχοντας σχεδόν το ίδιο DNA, κάνοντας την ίδια προπόνηση, έχοντας το ίδιο πάθος, την αγάπη, τα ιδανικά, συνεργασία και όλα αυτά, είχαμε μια περίπου ισοδυναμία. Και όταν εξασφαλίζαμε την πρώτη θέση, δεν υπήρχε λόγος να κοντραριστούμε μεταξύ μας. Εκτός αν πρόκειται να καταρρύψουμε κάποιο ρεκόρ κλπ. Μόνο όμως για τις πρώτες θέσεις. Δεν τερματίζαμε τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, έκτη. Από εκεί και πέρα έγινε πια κάτι
σαν ένα συμβάν σύνηθες που δεν οφείλεται τόσο σε συνεννόηση, αλλά σε ισοδυναμία. Μάλιστα. Ήταν όμως το μήνυμα της ισχύος εν τη ενώση. Και αυτό πρέπει να το παίρνουν όλοι οι άνθρωποι, οι νέοι, η χώρα μας. Έχουμε δεινοπαθήσει από εμφυλίους, από κάθε μορφής εμφυλίους. Έτσι είναι. Λοιπόν, μιας και είναι Ολυμπιακή χρονιά, Άρη Καραγιώργο, θέλω να θυμηθείς έτσι και να μας πεις δύο πραγματάκια από τη συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Μόσχας. Είναι ωραία ευκαιρία να με ταξιδέψεις 44 χρόνια πίσω. Ναι. Από το 1908, Βίκη, που πρώτο εντάχθηκε το Βάδιν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, στο Λονδίνο νομίζω το 1908, σε μικρότερες αποστάσεις τότε, ουδής μέχρι τις μέρες μας με τον Χρήστο ταξίδευσε στην αποστολή την ελληνική. Το 1976 μάλιστα για το Μόντρεαλ είχαμε πολλές ελπίδες, είχαμε συμπεριληφθεί στην προολυμπιακή ομάδα και είχαμε πολλές ελπίδες, αλλά στην τελική επιλογή δεν υπήρχαμε ούτε εγώ ούτε ο Χρήστος ούτε άλλοι αθλητές. Το 1980 όμως δεν υπήρχε περίπτωση να χάσουμε το εισιτήριο για τη Μόσχα, όσο ολιγάριθμη και αν ήταν η αποστολή. Εννοώ των αθλητών στήλου. Ναι. Είχαμε επιτυχεί ρεκόρ που μετρούσανε τη διπλή βαλκανική νίκη της προηγούμενης χρονιάς, πρωτιές σε όλες τις διεθνείς συναντήσεις. Ήμασταν γενικά στην πρώτη γραμμή. Κινητρώμαστε οι αγώνες. Είχα μετρήσει εκείνη τη χρονιά με τον Χρήστο 21 συμμετοχές σε αγώνες. Κάτι το οποίο είναι αντιπιστημονικό, αλλά γιατί πρέπει να βρεθείς στην κορύφωση, να ξεκουραστείς. Εμάς όμως η τροφή ήταν οι αγώνες, το οξυγόνο που αναπνέαμε. Στη Μόσχα πήγαμε εμείς 15 μέρες πριν από τα αγωνισμά μας, πριν αρχίσουν τα αγωνίσματα του Στίβου. Ναι. Και 18 πριν από το Βάδιν. Γιατί η αποστολή ήταν μικρή και ταξίδεψε ενία και έπρεπε να σας το όλοι μαζί. Τα αθλήματα, κάποια αθλήματα πολύ πιο νωρίς. Ναι. Την επομένη. Αυτό ήταν δεσαβαντάζ τουλάχιστον για μένα και για τον Χρήστο, γιατί στη Μόσχα ο ουρανός τότε θυμάμαι ήταν μουντός, έβρεχε σχεδόν κάθε μέρα. Αυτή η βροχή σταμάτησε περιέργως την μέρα έναρξης των αγώνων και διατηρήθηκε ο ήλιος μέχρι το τέλος των αγώνων. Πάντως αυτό, τι να σου πω, μας επηρέασε πάρα πολύ ακόμα και στην προπόνηση. Ένα είναι αυτό που θυμάμαι. Το δεύτερο που θυμάμαι, ήδη ήμουν οικογενειάρχης. Το 1980 ήδη είχα το δίχρονο Νίκο και τον εξάμηνο Γιάννη. Το να λείψεις ένα άρα μήνα... θες να πεις ότι δεν ήσουν χαλαρός, ήταν το μυαλό σου πίσω στην Ελλάδα. Από τη μέρα που πήγα στη Μόσχα μετρούσα όπως ο στρατιώτης αντίστροφα τις μέρες που λένε να απολυθώ. Βέβαια αυτό δεν εμπόδισε σε τίποτα το να αγωνιστούμε αυτό. Μιλάω για τα ψυχικά όλα αυτά. Ναι. Πριν πω για το αγωνιστικό, με μια φωτογραφική μηχανή και με μια μηχανή λήψεως τραβούσα διάφορες εικόνες και όταν γύρισα εδώ έκανα μια ταινία μικρού μήκους που προβλήθηκε ακόμη και στην Επιτροπή Ολυμπιακών Αγώνων για τους Ολυμπιακούς Αγώνες που συμμετείχα και ο ίδιος. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό. Στην αίθουσα Παρανασσόρας κλπ. Εν πάση περιπτώσει, οι αποστάσεις αυτές ήταν τότε ίσχυαν τα 20 και τα 50 χιλιόμετρα, όπως πριν από 4-5 χρόνια περίπου, που τώρα ισχύουν τα 35 η μεγαλύτερη απόσταση. Εσύ είχες αγωνιστεί τότε σε ποια απόσταση? Μας είχε δηλώσει και στα 20 και στα 50. Μάλιστα. Τότε είχα πετύχει και μια μεγάλη επίδοση στο 79, βαλκανικό ρεκόρ στα 50 χιλιόμετρα και ήθελα να δοκιμάσω και σε αυτό. Προπονητή όμως δεν είχαμε. Και οι δύο αρχιπροπονητές που ήταν στην αποστολή δεν προθυμοποιήθηκαν να παρευρεθούν στη διαδρομή για παροχή βοηθειών. Ήταν προσιλωμένοι στα εντός τα δύο αγωνίσματα. Ναι. Έτσι, με τον Χρήστο μοιράσαμε τα αγωνίσματα. Ο Χρήστος στα 50, εγώ στα 20. Ώστε να βοηθάει στη διαδρομή ο ένας τον άλλον, εμψυχώνοντας, χρονομετρώντας και δίνοντας πληροφορίες για τη θέση. Ναι. Μοναδικός συμπαραστάτης σε αυτούς τους αγώνες για μένα ήταν ο Χρήστος και εγώ για τον Χρήστο. Μάλιστα. Εκκίνηση και τερματισμός συνέβαινε μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο. Κάτι που δεν συμβαίνει τώρα.
για το μαραθώνιο και για τα αγωνίσματα βάδιν. Φαντάσου, Βίκη, πόσο σημαντικό είναι να τερματίζεις μια μεγάλη απόσταση 20-50 χιλιόμετρων κάνοντας την τελική ευθεία μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο των 110, στο στάδιο Λέγεν το λέγανε τότε, με 110.000 φιλάθλους, που λες και είχαν εντολή να χειροκροτούν ασταμάτητα τον πρώτο ως τον τελευταίο. Δεν ξεχνιούνται τέτοια γεγονότα. Με τίποτα. Λοιπόν, να έρθουμε λίγο στο σήμερα. Βεβαίως. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού, λοιπόν, Αντιγόνη Τρισπιώτη και Κυριακή Φελτισάκου, την ακούσαμε λίγο νωρίτερα. Μιλήσαμε εδώ στην Έρα Σπορ. Τα κορίτσια τα παρακολουθείς, είσαι πάντα κοντά στο άθλημα. Θέλουμε να μας πεις τι πιστεύεις ότι θα μπορούν να κάνουν εκεί στην μεγάλη αυτή διοργάνωση, στην κορυφαία διοργάνωση του πλανήτη. Εύχομαι και στις δύο κάθε επιτυχία και διαπιστώνω ότι τα τελευταία 20 χρόνια το ελληνικό βάδιν έχει γυναικείο χρώμα. Επειδή γνωρίζω τη μαχητικότητα και την αξία της Αντιγόνης Τρισπιώτη, πιστεύω ότι θα γυρίσει πίσω με μια πολύ αξιοπρεπή θέση. Όσο για την Κυριακή τη Φελτισάκου, πιστεύω ότι θα γυρίσει με κάτι που δεν το πέτυχες τώρα, με κάτι καλύτερο. Άντε να φανταζόμουν όταν πριν 40 χρόνια ζητούσα τις πρώτες ημερίδες στο Σέγας να γίνουν αγώνες βάδιν 1984, τα κορίτσια τότε, μετά η Γαβαλάκη μπήκε στο χορό. Πώς θα εξελισσόταν, λέω, μετά από τόσα χρόνια. Πώς θα εξελισσόταν 20 χρόνια μετά, με πρώτη Ολυμπιακή νίκη το 2004. Από την Αθανασία, την Τσουμελέκα. Με διπλή ευρωπαϊκή πρόπερση από την Αντιγόνη Τρισπιώτη, με τρίτη παγκόσμια πέρυσι και όλα τα άλλα κορίτσια που, όπως είπαμε, το βάδιν στην Ελλάδα έχει πολύ περισσότερο γυναικείο χρώμα. Και νιώθω δικαιωμένος, γιατί μεγάλωσα σε μια εποχή, ή μάλλον γεννήθηκα στην εποχή, που οι γυναίκες δεν ψήφισαν καν. Τη χρονιά που γεννήθηκα ψήφισαν για πρώτη φορά, το 1951. Ναι. Το 1953 βγήκε η πρώτη Ελληνίδα βουλευτής, η Σκούρα, και ούτω καθεξής. Η μητέρα μου, θυμάμαι, ανεξάρτητα αν δούλευε πιο σκληρά ή όχι από τον άντρα, είχε το μισόμερο κάματο από ότι ο άντρας. Έκανε πάρα πολλά βήματα από τότε η γυναίκα. Μπήκε το βάδιν σαν Ολυμπιακό αγώνισμα το 1992, τότε που κέρδισε η Βούλα, τη Βαρκελόνη. Δεν ήταν το μόνο αγώνισμα αντρίκιο που δεν υπήρχε στις γυναίκες. Ήταν και άλλα τότε. Μάλιστα. Δεν ήταν το επικοντό, το τριπλούν γυναικών, η σφυροβολία γυναικών, τα 400 εμπόδια γυναικών. Φαντάσου τα καινούργια αγωνίσματα που μπήκαν τότε, τώρα, πρόσφατα, τι είναι μια 20ετία, είναι αυτά που μας έφεραν τελικά τα χρυσά μετάλλια. Έτσι είναι. Λοιπόν, Άρη Καραγιώργο, επειδή ο χρόνος πραγματικά μας πιέζει, εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω και εσένα και το Χρήστο για όλα αυτά τα οποία έχετε προσφέρει στον ελληνικό αθλητισμό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό το οποίο έχετε πετύχει εσείς το φαίνεται σήμερα. Σε ευχαριστώ πολύ, Βίκη μου. Λείπει πολύ από τη σημερινή εποχή, όχι μόνο στον αθλητισμό, στην ευρύτερη ζωή, το μάθημα της ιστορίας. Πρέπει να γνωρίζεις το παρελθόν για να πορεύεσαι καλύτερα στο μέλλον. Λοιπόν, Άρη μου, ακόμη και μακριά από τα λάθη. Όποια λάθη γίνονται. Θα χαρώ να έρθεις μια μέρα και από το στούντιο κοντά, να έχουμε δυνατότητα να πούμε περισσότερα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ θερμά. Να πω και ένα συγγνώμη με την πολυλογία μου. Όχι, να μην πεις κανένα συγγνώμη. Καλό βράδυ. Σε ευχαριστώ θερμά. Γεια σου. Ήταν ο Άρης Καραγιώργος, μια μεγάλη μορφή του ελληνικού βάδιν, και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Ο Γαβρίλη Ρεμούδος ήταν κοντά μας και ρύθμισε τους ήχους. Ο Νίκος Μοσχονάς ήταν στην παραγωγή, στο μικρόφωνο κοντά σας η Βίκη Σπύρου. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας. I will never love again.